Για να δημιουργήσουμε ένα νέο λογαριασμό στα Windows XP, πάμε έναρξη, ύστερα πίνακας ελέγχου. Επιλέγουμε λογαριασμοί χρηστών. Μεγιστοποιούμε το παράθυρο και επιλέγουμε δημιουργία νέου λογαριασμού. Δίνουμε ένα όνομα στον λογαριασμό μας, για παράδειγμα νέος λογαριασμός. Επόμενο. Και τώρα μπορούμε να επιλέξουμε τον τύπο του λογαριασμού μας, για παράδειγμα διαχειριστής του υπολογιστή ή χρήστης με περιορισμούς. Και επιλέγουμε δημιουργία λογαριασμού. Ο λογαριασμός μας έχει δημιουργηθεί επιτυχώς.